Στην παρέα μας πάλι ο φίλος ο Σύφης. Γεια σας. Γιατί σας έχουμε υποσχεθεί πως θα πούμε κάποια πράγματα για το ακόνισμα. Βλέπω έχει φέρει εδώ διάφορα. Έχουμε δύο ακονόπετρες, η μία είναι διπλή, ένα μασάτι διαμαντιού. Αλλά αυτό που θέλω σαν εισαγωγή θα ήταν να μιλήσουμε γενικά περί ακονίσματος, δηλαδή ποιοι τρόποι υπάρχουν κτλ. Για πρώτη φορά θα μιλήσουμε γενικά. Για να αφήσουμε σε άλλη φάση, σε άλλο θέμα δηλαδή. Να πάμε σε λεπτομέρειες. Να πάμε σε λεπτομέρειες, πώς με τον έναν τρόπο, πώς με τον άλλον κτλ. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχουν αρκετά είδη ακονίσματος. Τα πιο βασικά είναι το πρώτο με πέτρας ακονίσματος. Αυτή είναι μια ιαπωνική διπλή νερού, δηλαδή για να ακονίσεις με αυτήν πρέπει να τη βουτήξεις το νερό, να ποτίσει. Και μια απλή πέτρα πυρητίου. Λοιπόν, επίσης τώρα η τεχνολογία μας επιτρέπει να έχουμε και ηλεκτρικό σύστημα ακονίσματος, το οποίο το συγκεκριμένο και ακονίζει και κάνει μασάτιασμα, δηλαδή τη δουλειά αυτού εδώ, με την πανόβουρτσα. Υπάρχουν επίσης και κάποια άλλα συστήματα ακονίσματος, αρκετά αποτελεσματικά, κυρίως αμερικάνικα, τα οποία μας επιτρέπουν να ακονίσουμε κρατώντας το μαχαίρι σε μια συγκεκριμένη γωνία, την κατάλληλη για ακόνισμα, γιατί τελικά το μυστικό στο ακόνισμα είναι η γωνία που κρατάμε το μαχαίρι. Και αυτή τη γωνία μπορούμε να τη μάθουμε κι εμείς πάνω στην πέτρα, εμπειρικά. Έτσι, θα τη δείξουμε σε άλλη εκπομπή μας, σε άλλο βιντεάκι μας, ποια είναι αυτή η γωνία ανάλογα και με τη χρήση του μαχαιριού. Τα συστήματα αυτά λοιπόν την έχουν έτοιμη τη γωνία και απλά διαλέγεις ποια γωνία θέλεις και ακονίζεις πάντα στο ίδιο σημείο. Να πω και εγώ τώρα κάτι εδώ πέρα. Ναι. Γιατί ακούω πολλές φορές περί λαδάκουνα και πέτρες τέτοιες ειδικές κτλ. Ναι. Γιατί βλέπω δεν μου έχεις φέρει τέτοιο. Δεν έχω φέρει λαδάκονο, όχι, είχα ένα και το ξέχασα. Θα πω την αλήθεια. Σκεφτόσουν μόνο το κοντοσούλια δηλαδή, δεν τα ψέματα. Σκεφτόμουν τα κοντοσούλια και κόλλησε το μυαλό. Για πες μας όμως και ας μην το έχουμε να το δείξουμε. Λοιπόν, το λαδάκονο είναι μια πέτρα και αυτή, ορυκτή, η οποία είναι, ας πούμε ότι είναι αυτή εδώ, ας υποθέσουμε, η οποία για να δουλέψει πρέπει να της ρίξουμε πάνω λάδι. Κατά προτίμηση όχι ελαιόλαδο, γιατί αυτό κολλάει πάνω της και τη χαλάει. Κυρίως πορέλαιο είναι το πιο κατάλληλο, το οποίο μετά με ένα πλήσιμο μπορεί να φύγει. Το λαδάκονο βγαίνει χοντρικά σε δύο μεγέθη, χοντρό ψηλό, ανάλογα πού θα το βρούνε. Προέρχεται από την Κρήτη, από την περιοχή Ελούντα και κάνει πάρα πολύ καλό ακόνισμα. Αυτό δεν το ξέρω. Είναι από την Ελούντα. Που βγαίνει εκεί πέρα. Δηλαδή. Μόνο εκεί βγαίνει το λαδάκονο, στην Ελούντα. Σε όλο τον κόσμο δηλαδή. Ναι, μόνο στην Ελούντα. Από εκεί το παίρνουν. Από εκεί το παίρνουν, ναι. Δεν την ήξερα. Ναι. Το καλό με το λαδάκονο είναι ότι βάζοντας το λάδι και τρίβοντας το μαχαίρι πάνω στην πέτρα, το μαχαίρι βγάζει ρινίσματα από την πέτρα και η πέτρα βγάζει ρινίσματα από το μαχαίρι, από το μέταλλο, τα οποία ανακατευόμενα με το λάδι είναι αυτά μετά που ακονίζουν την κόψη. Πρέπει να είναι χρονοβόρο αυτό. Είναι χρονοβόρο όπως χρονοβόρο είναι και όλα τα ακονίσματα με πέτρες στο χέρι. Ναι. Θέλει κάποια ώρα δηλαδή, δεν είναι γρήγορο όπως το μηχάνημα, ας πούμε, που είναι πολύ γρήγορο, το βάζεις και επειδή τρέχει πολύ γρήγορα η ταινία. Την ίδια δουλειά με την πέτρα κάνει, μόνο που τρέχει γρήγορα η ταινία και είναι σαν να το κάνεις σε fast forward με το χέρι. Κατάλαβα. Όταν έχουμε ακονίσει το μαχαίρι μας και έχει τελειώσει το ακόνισμα, χρησιμοποιούμε το μασάτι. Είδες, δεν φέρουμε το μασάτι. Αυτό κάνουμε ανόρθωση βασικά και ακόνισμα. Ποια είναι η λειτουργία του μασατιού. Έχουμε το δερματομασάτι εδώ. Βγάλω το και αυτό, ναι. Έχω το δικό μου. Έχουμε σαπούνι κάτω. Και αυτό μασάτι είναι σαν και αυτό, μόνο που αυτό είναι από δέρμα και αυτό από διαμάντι. Διαμαντόσκονη. Λοιπόν, ποια είναι η χρήση τους. Όταν τελειώσουμε το ακόνισμα, η κόψη μας στο μικροσκόπιο φαίνεται να είναι σαν τσαλακωμένη. Γιατί ο εθέρας, το σημείο ακριβώς το τελευταίο της κόψης, το πολύ λεπτό, λόγω ότι είναι πολύ λεπτό, από την ταλαιπωρία πάνω στην πέτρα έχει κάνει αυλακές, έχει κάνει ανομαλίες. Δεν είναι ίσιο. Τελείως ευθεία, δηλαδή, για να ακριβώς. Δεν είναι ίσιο και με αποτέλεσμα όταν δεν είναι ίσιο να μην έχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Για να ισιώσουμε αυτόν τον εθέρα, αλλά και να πάρουμε και τυχόν ρινίσματα που έχουν μείνει από το ακόνισμα στην κόψη, χρησιμοποιούμε το μασάτι. Για να τον ανορθώσουμε. Ανορθώνουμε τον εθέρα, τον σηκώνουμε, τον ισιώνουμε και αφαιρούμε ό,τι υπολείμματα έχει αφήσει το ακόνισμα, τα οποία εμποδίζουν για αυτό το κόψιμο. Είτε με μασάτι διαμαντιού, είτε με δερμάτινο μασάτι, στο οποίο πάνω τρίβουμε λίγο σαπούνι λίανσης που έχει σμυρίγδι μέσα. Το βοηθάει. Ναι. Αλλά και τα δύο την ίδια δουλειά κάνουν. Τέτοιο είχαν οι μπαρμπέριδες. Τέτοιο είναι οι μπαρμπέριδες, αλλά όχι σε ξύλο απάνω.
Όχι, το έκανε σκέτο το δέρμα, γιατί ναι. το ξηράφι είναι πάρα πολύ λεπτή η λάμα του και δεν χρειάζεται υποστήριξη για να κάνει δουλειά. Δεν χρειάζεται πάτημα. Βέβαια, ενώ το μαχαίρι που είναι χοντρό η λάμα του πρέπει να έχει υποστήριξη για να έχει αποτέλεσμα από πίσω. Κατάλαβα. Ναι. Ναι. Και εγώ όταν κάνω ανόρθωση εδώ πέρα, Ναι. βάζω μεγάλη πίεση. Έτσι. Δηλαδή εδώ. Έτσι. Ξεκινάω από τη χοντρή πλευρά πρώτα Ακριβώς. και μετά ανάποδα Και μετά στην πυλή για Ναι. να φινίρεις. για να φινίρεις. Ναι. Να πω επίσης τώρα μια και είδα την κίνηση που έκανες, Ναι. ότι όταν ακονίζουμε ένα μαχαίρι, γιατί δεν είναι, θέλει ακονίσμα, η κόψη τρέχει προς τα μπροστά, έτσι. Ναι. Ενώ όταν το μασατιάζουμε, ανόρθωση, ναι. κάνουμε ανόρθωση, η κόψη πάει ανάποδα. Δηλαδή τρέχει ράχη μπροστά. Ναι. Για να σκόσουμε τον Για να εθέρα. σηκώσουμε τον εθέρα. Έτσι Λογικό. τρώμε μέταλλο, είναι πιο επιθετική η κίνησή μας. Για να Έτσι, αφαιρέσει έτσι μεταλλό. δημιουργούμε εθέρα δηλαδή. Και δημιουργούμε εθέρα κόψη και έτσι τον σηκώνουμε ανάποδα. Έτσι ακονίζουμε, έτσι σηκώνουμε τον εθέρα ανάποδα. Έτσι. Πολύ χρήσιμα όλα αυτά και Θα πούμε κι άλλα, θα πούμε κι άλλα. να περάσουμε στην επόμενη φάση, δηλαδή την επόμενη φορά που θα πάω στο εργαστήριό του, θα τον ευάλω να μας τα δείξει όλα αυτά ένα-ένα. Πώς θα ακουνήσουμε εδώ, Ναι. πώς θα ακουνήσουμε εδώ Ναι. και πώς θα ακουνήσουμε στο λαδάκονο. Και Και στο φυσικά, ραδάκονο και στο ηλεκτρικό. ναι, Που είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό και πάρα πολύ κατάλληλο για αεραστέχνες, για ανθρώπους που δεν ξέρουν καλά να ακονίζουν. και για μένα που βιάζουμε. Και όσους βιάζονται και για επαγγελματίες που βιάζονται. Πάντως εγώ που το χρησιμοποιώ, γιατί αυτό είναι δικό μου, Ναι. το βγάλαμε κάτω από το εργαστήριό μου που έχω και ακουνίζω τα μαχαίρια μου, για να σας το δείξουμε. Είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό. Θέλω ένα λεπτό για να δημιουργήσω Το κόψη πολύ, για να δημιουργήσει κόψη. και να κάνω ανόρθωση Ναι. του εθέρα με την πανόβουρτσα και μετά εδώ με το δερμάτινο. Να προσθέσω μασάζ. ότι εσύ έχεις 3 ταινίες. Ναι, ναι. Μπορείς να βάλεις άπειρες. Μπορείς να βάλεις δηλαδή ταινίες όσο παχές ή λεπτές θέλεις. Τις έχουν στο εμπόριο, σε αυτό το Αυτό μέγεθος. είναι το ζυργόνιο. Αυτό είναι ζυργόνιο, αυτό είναι διαμάντι, είναι Διαμάντι. τράιζακ. Ναι, είναι πολύ αρκετά ψηλό. Μπορείς να βάλεις ό,τι ταινίες θέλεις και σε βολεύουν. Δηλαδή με τον καιρό ακονίζοντας με το μηχάνημα Ανάλογα αυτό. τι θες να κάνεις. Μπράβο, μαθαίνεις ανάλογα με τι θες να κάνεις, τι ταινίες θα βάλεις. Εμένα προς το παρόν το ζυργόνιο, επειδή έχω καλή κόψη, Ναι. Κάνει δουλειά. Κάνει δουλειά δηλαδή, Ναι. όταν επιμείνω και λιγάκι, κάνει πολύ καλή δουλειά Ναι. και μετά λίγο ανόρθωση από εκεί και με Έτσι. σειράφει. Ενώ αν έχεις χοντρή ταινία, να βάλεις την πολύ χοντρή ταινία. Δημιουργείς καινούργια κόψη εκεί. Όχι στην πολύ χοντρή. Στην πολύ χοντρή ταινία διορθώνεις ζημιές, δηλαδή σου έχει σπάσει η μύτη. Αχα, κατάλαβα. Με την πολύ χοντρή ταινία τρως τη λάμα και ξαναφτιάχνεις μύτη. Με τη λίγο λεπτότερη ταινία δημιουργείς κόψη αν έχει φύγει τελείως. Και με τις ψηλές ταινίες φινίρεις την κόψη Ωραία. και την κάνεις κοφτερή. Όπως είδατε φίλοι μας, ήταν μια γενική εισαγωγή στο ακόνισμα και σιγά σιγά θα περάσουμε σε λεπτομέρειες, όπως είπαμε, στο εργαστήριο βέβαια εκεί του ΣΥΦΗ, πώς ακουνίζουμε και πόσο χρόνο χρειαζόμαστε να κάνουμε κόψη στην κάθε περίπτωση. Τις γωνίες ακονίσματος, γωνίες, ανά κάθε είδος μαχαιριού, όλα αυτά θα τα δείτε. Και καλό θα ήταν να μας γράψουν κάτω στα σχόλια Ναι. τι θα ήθελαν ακριβώς να δούνε Ναι. Τι μαχαίρια έχουν και θέλουν να Ναι. ακονίσουν. και τι θα τους ενδιαφέρει πιο πολύ να, Ναι, ναι, ναι. να δούνε Ναι. στο ακόνισμα. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Χαίρομαι που Να ευχηθούμε βοηθάω. στους φίλους μας εδώ καλά ψησίματα. Καλά ψησίματα, καλά ψησίματα. Εμείς θα βάλουμε τις σούβλες λίγο πάνω. Έτσι. Λοιπόν, Αυτό περιμένουμε και εμείς για να χαρούμε σήμερα. θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο. Γεια Καλά σας. ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα, γεια σας.